Τώρα παίρνεις φωτιά είσαι. Δεν κοιτάω και το τηλεόραση. Μας σοβρείς τώρα. Βασίλη, μας σοβρείς τώρα. Μάλλον να με σου πέσει. Τι είναι πολύ. Έτσι κάνει, πάει και δίνεται. Α, τώρα παίρνει. Νέα Πάριζα και Παρισάκι φούρνο Νίκας. Η εξέλιξη μόλις βγήκε από το φούρνο. Πρωτοχρονιά και ο Πάνος και όμως ανάβει το χέρι, κάνοντας τη νύχτα μέρα. Μαζί του η κόρη πρώτη και η ελευθερία ελευθερίου. Ζήστε την πιο καυτή πρωτοχρονιά στο Κλάν 22 με Πανκιάνο. Αύριο στις 12 παρατέταρτο το βράδυ. Χω, χω, χω. Να δει το που πέσει και μετά. Να προχωράει η δουλειά σου πριν καν ανοίξεις το μαγαζί σου. Το μουσί που είναι. Έλα. Δεν είσαι η Βασίλη. Μα το μουσί που είναι. Χωρίς αυτό, έλα σε βγάλει φωτογραφία, δε. Πολύ ωραία αυτή. Καλή χρονιά, χρόνια πολλά. Τι κάνεις, Βασίλης? Έτσι δίνεται. Πας μεγαλύτερο. Να πιάνεις διαστημικές ταχύτητες ενώ βρίσκεσαι Πώς στην το πω πολύ. Καλά, έλα και να χαλάσεις τη χρονιά, έλα. Και τώρα το Χριστίνα. άστε. ούτε μονοπάτι. Καλά, χρόνια πολλά. Καλά, μια χαρά. Εδώ, ξέρεις τι κάνουμε. Είμαστε εδώ κάθε φορά που μας χρειάζεσαι. Για να πάρει το που θέλεις. Πάει, τι χάλασες τη ζώνη. Καλά, δεν σου πήγατε να πάρουμε. Προσφέρουν 2 μοναδικά προγράμματα εντελώς δωρεάν. Πρόγραμμα ψυχολογίας αλληλοπαίδη 1/1. Αγοράζοντας ένα εισιτήριο στα Village Cinemas κάθε Πέμπτη, παίρνετε άλλο ένα δωρεάν. Πρόγραμμα υγείας Health Credit. Δωρεάν πρόγραμμα ιατρικών επιδοτήσεων με σημαντικές εκτόσεις σε όλη την ομοσπονδία του Ομίλου Ιατρικού Αθηνών. Και επιπλέον, κάθε μήνα αποκλειστικές προσφορές σε προϊόντες και υπηρεσίες. Καλά, έλα, πάρε και τη μαμά, πάει στον κάρτες Post Credit. Papi.